Ρωτήσαμε τον Ανδρέα για εκείνο το ξέσπασμα στο δεύτερο μισό της δεύτερης περίοδου όπου από όλα από μπροστά με 5 βρεθήκατε εσείς με ένα σερί 21-0 να κλείσετε το ημίχρονο. Μίλησε για την αλλαγή στην άμυνα. Μπορεί να σου πει και εσύ τι άλλαξε πρώτα απ' όλα σε εκείνο το σημείο και η ομάδα σου βρέθηκε από το πλην 5 στο, ουσιαστικά στο ακλειδώσει την νίκη. Τα πρώτα 15 λεπτά οι δύο παίχτες που είχαν σκοράρει, ο Μπέρι και ο Γκίλπερτ, σκοράν σχεδόν όλους τους πόντους του ΑΠΟΕΛ και εντάξει, κλείσαμε περισσότερο πάνω τους, δεν τους δώσαμε ελεύθερα σούτ και ρισκάραμε στους άλλους παίχτες, δεν τα έβαλαν τα σούτ και εντάξει, μας έδωσε όθηση και τρέξαμε και στο ανοιχτό γήπεδο, βάλαμε και τα σούτ εμείς. Γενικά ήμασταν πολύ πιο επιθετικοί στο τελευταίο πεντάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου και εν συνεχεία στο δεύτερο ημιχρόνο. Μανολόπουλος έκανε τεμπούτο σήμερα, 13 πόντους, 8 rebound και 4 assist. Πόσο διαφορετική θα είναι η ΑΕΚ με έναν επιπλέον παίχτη σαν τον Μανολόπουλο στο ρόστερ σας? Εντάξει, ο Σωτήρης μπήκε στην ομάδα, προπονιέται τις τελευταίες 15-20 μέρες. Είχε μια αποχή λόγω του ήταν κλειστά τα γήπεδα στην Ελλάδα. Έχει χρόνια εμπειρίας στην Α1, σίγουρα είναι ποιοτικός. Θα μας βοηθήσει όπως όλοι οι παίχτες στη συνέχεια. Έχουμε ακόμα ένα παίχτη στο rotation που μπορούμε να βασιστούμε πάνω του και σίγουρα μας δίνει μεγάλη όθηση. Και ειδικά στους ψηλούς ότι είμαστε πλήρες και ελπίζουμε τον φέραμε για να μας βοηθήσει στους στόχους μας. Τελευταία ερώτηση. Ακολουθεί το παιχνίδι με τον Κεραυνό στο Στρόβολο. Η ΑΕΚ προφανώς πρέπει να νικήσει για να μπορέσετε να πάρετε την πρωτιά. Είναι όμως καθοριστικό το παιχνίδι εκείνο ή θεωρείς ότι εν ώψη play-off ακόμη και η δεύτερη θέση μπορεί να είναι και αρκετή για την ομάδα σας? Σίγουρα ακόμα το πρωτάθλημα έχει πολύ δρόμο. Καταρχήν θα έχει μια διακοπή 10 μέρες τώρα. Καταλαβαίνετε, η μισή ομάδα θα φύγει για την Εθνική. Δεν θα έχουμε χρόνο να προετοιμαστούμε. Φυσικά και για τον Κεραυνό ισχύει το ίδιο. Αλλά εντάξει, δεν πάβει να είναι ακόμα ένα παιχνίδι. Εμείς θα πάμε να προετοιμαστούμε κατάλληλα έτσι ώστε να προσπαθήσουμε να νικήσουμε. Αλλά δεν είναι το τέλος του κόσμου. Είτε χάσει, είτε κερδίσει. Έχει άλλα παιχνίδια, έχει playoffs. Στο τέλος είναι. Ναι. Το θέμα πόσο έτοιμος θα είσαι και τι ετοιμότητα θα έχεις γενικά σαν ομάδα. Ωραία, coach, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια στην ΑΕΚ να ευχηθούμε. Και εγώ ευχαριστώ.